της αναμέτρησης. Σουτάρι, πέρασε μπάλα το τείχος, γκολ! Δεν μπόρεσε να διώξει ο Μανού Ερέρα. Ο Κριστιάνο Ρονάλντο με αυτό το δυνατό σουτ τρύπησε και το τείχος και τον τερματοφύλακα της Έλτσε για να γράψει το 0-1 στο 51ο λεπτό. Ο Πορτογάλος superstar είναι αυτός που για μία ακόμη φορά δίνει τη λύση. Εδώ ο χαμογελαστός, το 5ο του γκολ στο φετινό πρωτάθλημα. Κοιτάξτε και πάλι, η μπάλα περνάει από το τείχος, πέφτει στη γωνία του ο Μανού Ερέρα. Λάθος εδώ από τους παίκτες της Έλτσε. Άφησαν αυτή την τρύπα στο τείχος. Ο Μανού Ερέρα, αν και έφτασε στην μπάλα, δεν μπόρεσε να τη διώξει. Έσκασε και μπροστά του. Παλιά ακριβίας από τον τερματοφύλακα της Έλτσε. Έξυπνη κεφαλιά για τον Φιντέλ, ο οποίος γυρίζει τον Μποάκιε. Γκολ! 1-1 στις καθυστερήσεις από τον Μποάκιε. Και τον Μαρτίνεθ Βαλέρο παίρνει φωτιά. Η Ρεάλ είναι τώρα με την πλάτη στον τοίχο. Με αυτό το γκολ στις καθυστερήσεις βρίσκεται πολύ κοντά σε ένα νέο στραβοπάτημα. Μια φάση που ξεκίνησε από τη μεγάλη παλιά του τερματοφύλακα. Κινήθηκαν πολύ γρήγορα οι παίκτες της Έλτσε. Και βλέπετε εδώ τις αντιδράσεις των παικτών της Ρεάλ. Σκυμμένα κεφάλια. Ξέρουν ότι το γκολ αυτό ήρθε σε ένα χρονικό σημείο που δεν τους αφήνει πολλά περιθώρια. Κοιτάξτε, από την πολύ ωραία παλιά του Μανού Ερέρα, η κεφαλιά του Αλμπάκαρ για τον Φιντέλ. Αυτός θα σημαδέψει το κεφάλι του Μποάκιε. Μπροστά το Σέρχιο Ράμος, ο Γκανέζος επιθετικός. Εκτέλεσε ο Καρβαχάλ, Μπενζεμά, πέναλτι! Πέναλτι δείχνει ο Φερνάντεθ σε μαρκάρισμα του Κάρλος Σάντσες. Του Κάρλος Σάντσες είναι το πέναλτι πάνω στον Πέπε. Δεν ξέρω, δεν μου φαίνεται τραβηγμένο. Έχει απλώς ο Κριστιάνο Ρονάλντο απέναντι στον Μανού Ερέρα. Σουτάρι, γκολ, 2-1 για τη Ρεάλ. Η Ρεάλ θα φύγει με το τρίποντο από τον Μαρτίνεθ Βαλέρο απόψε, χάρη σε αυτό το πέναλτι στις καθυστερήσεις. Σε ένα μάτς στο οποίο οι αποφάσεις του Φερνάντεθ, πολλές αποφάσεις του Φερνάντεθ σηκώνουν πολλή συζήτηση. Η Έλτσε ισοφάρισε στο πρώτο λεπτό των καθυστερήσεων και η Ρεάλ κέρδισε πέναλτι στην τελευταία φάση του αγώνα